Με οριζόντιο αυτοτελή φόρο 13% επιβαρύνονται από το 2014 τα καθαρά εισοδήματα που αποκτούν οι επαγγελματίες αγρότες, κτηνοτρόφοι και αλληλείς. Το καθαρό γεωργικό εισόδημα θα προκύπτει βάσει λογιστικών βιβλίων εσόδων-εξόδων, ενώ δεν θα υπάρχει πλέον κανένα φορολόγητο όριο. Στην πράξη, οι αγρότες θα αντιμετωπίζονται από την πολιτεία ως επιτιδευματίες. Οι αγρότες έχασαν τα ευνοϊκά κριτήρια του παρελθόντος και πλέον όλοι ανεξαιρέτως θα φορολογούνται από το πρώτο ευρώ, τονίζει ο φοροτεχνικός Κώστας Νηφορόπουλος. Η φορολογία είναι από το πρώτο ευρώ με την εξής έννοια ότι παίρνουμε τα έσοδα μείον τα έξοδα του αγρότη, είτε είναι μικρός αγρότης είτε μεγάλος αγρότης, και επί της διαφοράς υπολογίζεται φόρος 13%. Δηλαδή, αν έχουμε έσοδα 20.000 και έξοδα 15, τη διαφορά των 5.000 επί 13% θα υπολογιστεί ο φόρος. Ο τρόπος φορολόγησης άλλαξε από την 1η Ιανουαρίου 2014, όμως η ερμηνευτική απόφαση δεν έχει βγει ακόμα. Έτσι, λίγο πριν εκπνεύσει το έτος, οι αγρότες δεν γνωρίζουν πώς θα συγκεντρώσουν τα έξοδα, γι' αυτό ο Νίκος Μπουρμπούλιας, φοροτεχνικός εξειδικευμένος σε αγροτικά θέματα, εκτιμά ότι οι αγρότες θα βρεθούν προεκπλήξεως. Η φορολογία των αγροτών από 1η του 2014 άλλαξε 100%. Ερμηνευτική απόφαση ακόμη από το Υπουργείο δεν έχει βγει για το πώς θα εφαρμοστεί ο καινούργιος νόμος. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην γνωρίζουν οι αγρότες πώς θα φορολογηθούν μετά από ένα μήνα που λύγει το φορολογικό έτος. Οι αλλαγές δηλαδή συνιστούνται στο ότι ενώ πριν είχαμε προσδιορισμό του εισοδήματος με βάση αντικειμενικό τρόπο, όπως τον λέγαμε, ανάλογα με τα στρέμματα, ανάλογα με την κεφάλια των ζώων, τώρα έχουμε έσοδα μείον έξοδα. Οι αγρότες του ειδικού καθεστώτος, όπως λέγονται, δεν γνωρίζουν ότι πρέπει να συγκεντρώνουν έξοδα γιατί θα τα χρησιμοποιήσουν για να προσδιοριστεί το εισόδημά τους. Και θα βρεθούν προεκπλήξεων. Η κυβέρνηση από τη μία επιχειρεί να κατακριμνήσει τα αγροτικά εισοδήματα και από την άλλη υπονομεύει τις υποχρεώσεις που έχει απέναντι στους αγρότες. Σχολιάζει ο αναπληρωτής γραμματέας της Συνοτικής Ομοσπονδίας Αγροτικών Συλλόγων Λάρισσας Χαρίλαος Αρχοντής. Στη γενικότερη αντιλαϊκή και άρα και αντιαγροτική φορολογική της επίθεση η συγκυβέρνηση μέχρι αυτή τη στιγμή έχει από τη μία επιβάλει στους αγρότες έσοδα και έξοδα, προσπαθώντας να κατακριμνήσει κι άλλο το αγροτικό εισόδημα. Από την άλλη, τις όποιες δεσμεύσεις απέναντι στους αγρότες προσπαθεί να τις υπονομεύσει, ούτε διευκρινίζοντας εάν τα τεκμήρια θα φορολογηθούν με 13% ή με 26% συντελεστή. Αυτό καταλαβαίνετε, μαζί με την περιραίουσα αυτή τη στιγμή ατμόσφαιρα όσον αφορά τις ενισχύσεις που εισπράττουν οι αγρότες από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό ουσιαστικά οδηγεί τους αγρότες ακόμα σε μεγαλύτερο αδιέξοδο. Η ενημέρωση προς τους αγρότες είναι ανεπαρκής, εκτιμά από την πλευρά του ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ένωσης Νέων Αγροτών, Θεόδωρος Βασιλόπουλος, και εκφράζει το φόβο ότι εξαιτίας της λανθασμένης φορολογικής πολιτικής οι αγρότες θα εγκαταλείψουν την ύπαιθρο. Δεν έχει μελετηθεί αυτή η μετάβαση από το τεκμαρτό προς το ενιαίο συντελεστή του 13%. Δηλαδή, αυτή η παραγωγή που βγάζουν τα βιβλία, που έχουν βιβλία έσοδα-έξοδα, δεν ξέρουν ακόμα πώς θα διαχειριστούν τις ροές και τις εκροές. Σήμερα, συγκεκριμένα στο ελαιοτριβείο, όταν πήγα για να βγάλω το χαρτί του ελαιοτριβείου, τα κιλά μου που έβγαλα το ελαιόλαδο, δεν ήξερε το ελαιοτριβείο και είχε δημιουργηθεί μια σύγχυση το πώς θα πρέπει να κοπεί το παροχής υπηρεσιών και πώς θα πρέπει να κοπεί το τιμολόγιο. Δεν υπάρχει δηλαδή επαρκής πληροφόρηση, όχι μόνο στους αγρότες, αλλά και σε αυτούς που εμπλέκονται με τον αγροτικό χώρο, οι έμποροι, οι μεταποιητές, οι τυποποιητές, και όλο αυτό φέρει μια σύγχυση, δημιουργεί προβλήματα και στο ίδιο το κράτος, ότι μπορεί να χάσει και πολλά χρήματα σε αυτή τη μετάβαση. Αν δεν γίνουν οι σωστές κινήσεις, θα δούμε άμεσα εγκατάλειψη της υπαίθρου.